Οικονομική ανάσα σε όλους τους Δήμους και τις κοινότητες της Κύπρου δίνει απόφαση του Υπουργικού για αποπληρωμή από το κράτος όλων των εγγυημένων δανείων του συνολικού ύψους 185,3 εκατομμυρίων ευρώ. Ανακοινώνοντας την απόφαση, ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας ανέφερε ότι θα δοθεί ευκαιρία αυτά τα ποσά να δαπανώνται για έργα κοινής ωφελίας. Οι Δήμοι και οι κοινότητες απαλλάσσονται από ένα μεγάλο βάρος σημαντικών δόσεων για αποπληρωμή δανείων και επαναλαμβάνω που είχαν εγγυηθεί από το κράτος. Ο Νίκος Αναστασιάδης προείδρευσε σύσκεψεις με φορείς της πόλης και επαρχίας Λάρνακας και εξήγηλε έργα 70,5 εκατομμυρίων ευρώ. Ανάμεσα σε αυτά, η ανέγερση δημοτικής παραδοσιακής αγοράς, η επέκταση του δρόμου Λάρνακας-Δεκέλιας, επίστρωση δρόμων και αναβάθμιση σχολείων στη Λάρνακα, την Αθιένου και τη Δρομολαξιά. Συνοπτικά για τους Δήμους και κοινότητες της Λάρνακας, το συνολικό ποσό των κρατικών κονδυλίων που διετέθησαν μεταξύ 2013-2017 ανέρχεται στο συνολικό ποσό των 228 εκατομμυρίων ευρώ. Ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας έδωσε υποσχέσεις και για τρία έργα που χρονίζουν και αποτελούν μεγάλες πληγές για την πόλη της Λάρνακας. Το έργο ανάπτυξης του λιμανιού και της Μαρίνας, όπως είπε, θα αρχίσει εντός του 2018. Άρχισε διάλογος για τη μετακίνηση των εγκαταστάσεων πετρελαιοειδών, ενώ θα γίνουν και αντιπλημμυρικά έργα. Εξασφαλίσουμε να πετύχουμε κάποια έργα τα οποία θα κάνουν τη ζωή των κορυδών της Λάρνακας και της επαρχίας ακόμα καλύτερη. Ένα από τα πιο σημαντικά έργα για την πόλη αποτελεί ωστόσο το νέο κτίριο του νοσοκομείου Λάρνακας που θα παραδοθεί εντός του 2018. Ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας επισκέφτηκε το εργοτάξιο. Ακολουθούμε πια συγκεκριμένους προγραμματισμούς από ό,τι έχω ενημερωθεί, έτσι ώστε το πρώτο τρίμηνο του 2018 να έχουμε ένα πρόσθετο σύγχρονο νοσοκομείο για την επαρχία Λάρνακας. Τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας συνόδευσαν οι Υπουργοί Εσωτερικών, Οικονομικών, Ενέργειας, Μεταφορών και Παιδείας, καθώς και ο κυβερνητικός εκπρόσωπος.